Πάμε να φτιάξουμε το αγαπημένο μας μαμαδίστικο κυριακάτικο φαγητό και φτεδάκια σε σάλτσα ντομάτας, αλλά σε healthy εκδοχή, με κιμά κοτόπουλο και ιδανικό για όλη την οικογένεια. Ξεκινάμε πρώτα φτιάχνοντας το κιμά για τα κεφτεδάκια. Αναμειγνύουμε σε ένα μπολ το κιμά με όλα τα υλικά, σου τα έχω γράψει στην περιγραφή. Μπορείς αντί για βρώμη που θα βάλω για να σφίξει λίγο το μείγμα, να βάλεις φρυγανιά τριμμένη άμα θέλεις και το αφήνουμε λίγο στο ψυγείο. Παράλληλα ετοιμάζουμε τη σάλτσα, σοτάροντας τα λαχανικά σε λίγο νερό ή λάδι, προσθέτουμε τη ντομάτα, λίγο νερό και αφήνουμε να βράσει για 40 με 45 λεπτά. Πλάθουμε τα κεφτεδάκια και τα ψήνουμε στους 180 με 190 βαθμούς για 20 λεπτά. Τα προσθέτουμε στη σάλτσα και βράζουμε για περίπου 15 με 20 λεπτά ακόμα ή μέχρι να δέσει η σάλτσα μας. Στο τέλος, μόλις κρυώσει λίγο, ρίχνουμε το μόλι όλιο για να κρατήσει όλες τις βιταμίνες. Σερβίρουμε με ό,τι θέλουμε. Και έτοιμο. Καλή μας απόλαυση!